Να επιστρέψουμε τώρα εδώ στο τραπέζι μας, γιατί μας απασχολεί εδώ και πάρα πολλές εκπομπές. Το έχουμε ξανακάνει το θέμα αυτό με τα social media και τα κοινωνικά δίκτυα και με τους ανηλίκους. Τώρα έχει τεθεί σε εφαρμογή ήδη και το παρατηρούμε στην Αυστραλία ότι έχει απαγορευτεί η πρόσβαση στα κοινωνικά δίκτυα σε όλα τα παιδιά κάτω των 16. Ναι, αλλά ξέρεις, τη διάβασα ότι βρήκαν τρόπους να το προσπερνάνε. Γι' αυτό ακριβώς έφερα το κατάλληλο άνθρωπο σε κατάλληλη θέση. Το Μιχάλη Μαθεάκη. Κύριε Μαθεάκη, καλό μεσημέρι. Σύμβουλο επικοινωνίας, ο οποίος μένει στη Βρετανία και έχει πολλά να μας πει για τα παιδιά που, όπως είπες πάρα πολύ σωστά Δημήτρη, βρίσκουν τρόπους να μπορέσουν έτσι να σπάνε το σύστημα και τελικά να κάνουν αυτό το οποίο... Το διάβασα και μου έκανε εντύπωση, γιατί δεν πρέπει να είχε εφαρμοστεί περισσότερες από 7-8 ημέρες. Και διάβασα ότι βρήκαν ήδη τρόπους, παρακλάδια, ανέξυπνα αυτά τα παιδιά, να σπάνε το σύστημα αυτό. Έχετε την ίδια άποψη? Κοιτάξτε, καταρχήν είναι πάρα πολύ σημαντικό το ζήτημα, γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι μιλάμε για μια γενιά η οποία έχει μάθει να ζει με τα social media. Δεν ξέρει τι σημαίνει ζωή χωρίς αυτά. Δηλαδή τα social media δεν είναι απλά πλατφόρμες ψυχαγωγίας που μπορεί να είναι για παλαιότερες γενιές, αλλά είναι ο χώρος μιας κοινωνικής ζωής. Μιλάμε εκεί που χτίζονται πια οι σχέσεις, η αυτοεκτίμηση, η εικόνα, η ψηφιακή εικόνα, ξέρετε, είναι επέκταση της φυσικής εικόνας. Οπότε η βίαιη αποκοπή από αυτούς τους χώρους είναι λογικό ότι θα φέρει αντίδραση και είναι λογικό ότι θα οθήσει τον κόσμο που βάλετε, σε αυτή την περίπτωση τη νέα γενιά, να βρει τρόπους να ξεπεράσει αυτό το εμπόδιο που θέτει το κράτος. Στην Αγγλία αυτή τη στιγμή έχουμε το Online Safety Act, το οποίο στην ουσία τι κάνει, οθεί τους τεχνολογικούς κολοσσούς να αποτρέπει την έκθεση σε περιεχόμενο ακραίας βίας, αυτοτραυματισμού, αυτοκτονίας, επικίνδυνων προκλήσεων διαδικτυακών. Τα έχουμε δει, συμβαίνουν παντού. Το θέμα είναι ότι το κράτος έχει αποφασίσει ότι θα τα βάλει με τους τεχνολογικούς κολοσσούς και θα τους οδηγήσει και σε πολύ μεγάλα πρόστιμα. Πρέπει να αποδεικνύουν και όχι μόνο να λένε ότι η πρόσβαση στο περιεχόμενο δεν επιτρέπεται για αυτή την κατηγορία. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορούν να πιστοποιήσουν ότι κάποιος είναι 16 ή 18. Είναι τι δηλώσεις, είναι πώς μπορούν ουσιαστικά να κάνουν το σωστό έλεγχο. Γιατί αυτό που λέει ο Δημήτρης, θα βρουν τρόπο. Δηλαδή μπορούν να πάρουν το κινητό του πατέρα, του παππού ή ενός φίλου που είναι πιο μεγάλος. Πώς θα γίνει αυτή η πιστοποίηση? Εγώ δεν το έχω καταλάβει. Βάζεις την εφαρμογή με το αποτύπωμα, επομένως θα πρέπει να σου πάρει το δάχτυλο. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Παρότι δεν θέλω να μπω σε πάρα πολλές τεχνικές λεπτομέρειες, να το κρατήσω κάπως απλοϊκό, η φιλοσοφία είναι η εξής. Για όλο αυτό το περιεχόμενο απαιτεί τη δημιουργία προσωπικού προφίλ, στο οποίο για να δημιουργηθεί θα πρέπει να ανέβει μια φωτογραφία ταυτότητας, διαβατηρίου και σκαν προσώπου. Για να γίνει ταυτοποίηση με παρόμοιο τρόπο που γίνεται και για να ανοίξει λογαριασμό σε τράπεζα στην Αγγλία. Γίνεται με τον ίδιο τρόπο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο προσπαθούν να βεβαιωθούν οι εταιρείες ότι οι χρήστες είναι αυτοί που λένε ότι είναι. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η αναγκαιότητα για δημιουργία προφίλ αφορά στην γεωτοποθεσία και εάν χρησιμοποιηθεί μια υπηρεσία που ονομάζεται VPN ή μια υπηρεσία που ονομάζεται fake GPS, μπορεί να μην ενεργοποιήσει αυτή την υπηρεσία και έτσι να μπορείς να δημιουργείς προφίλ. Παρότι δεν είναι και πολύ σωστό τώρα που το λέμε έτσι, αλλά στην ουσία είναι ένας από τους πάρα πολλούς τρόπους, έτσι, γιατί υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Απομακρύνεται τα παιδιά από τις οθόνες. Η αλήθεια είναι πάντως ότι είναι πάρα πολύ ενισχυτικό, ξέρετε. Γιατί και στην Αυστραλία, που είναι ένας που έχει πάει στο άλλο άκρο, μιας και αναφέρατε, που μιλάμε για πλήρη και καθολική απαγόρευση στα social, είναι κάτι που έχουμε δει να εφαρμόζεται τώρα. Και έχουμε δει τους νέους να καταφεύγουν σε πολύ δραστικές λύσεις, σε πολύ άσχημες λύσεις. Και ξέρετε όπως? Νομίζω το πιο ανησυχητικό είναι η πρόσβαση στο λεγόμενο dark web, το σκοτεινό διαδίκτυο, στο οποίο πραγματικά μπορείς να βρεις πολύ άθλια πράγματα. Είναι άκρως ανησυχητικό και νομίζω ότι τίθεται και ένα άλλο ερώτημα, ότι όταν αναγκάζεις εντός εισαγωγικών την νεολαία να βρει τρόπους να παρακάμψει τον νόμο από τα 12, πού θα σταματήσει αυτό? Όταν μάθουμε σε μια τέτοια νοοτροπία, ξέρετε, δεν είναι πολύ λογικό να αναρωτηθούμε μετά ποιος άλλος νόμος είναι ο επόμενος που θα παρακάμψουμε, με ποιο τρόπο. Οπότε... πρέπει να αναλογιστούμε ότι πρέπει να είμαστε νομοταγείς. Ακριβώς, αλλά ξέρετε... Δηλαδή δεν πρέπει να κοιτάζουμε πάντα το μαύρο. Ανάμεσα στο άσπρο και στο μαύρο υπάρχει ένα ενδιάμεσο, υπάρχει το άσπρο, σωστά, που εδώ είναι να υπακούς στους νόμους. Πολύ σωστά. Όμως, η αντίπερα όχθη λέει ότι
το μαύρο και το άσπρο έχει να κάνει και με την αντιμετώπιση των προβλημάτων. Γιατί είναι η εύκολη λύση. Το πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Δηλαδή, η κακή χρήση των social σημαίνει το αντιμετωπίζουμε με την πλήρη απαγόρευσή τους. Ίσως και να είναι και αυτό μια ακρότητα. Ξέρετε όμως ότι κάποια θέματα ίσως πρέπει να μπαίνουν στη λογική. Δεν αναφέρομαι σε αυτό. Ναι. Σας φέρω ένα παράδειγμα. Τη βία στα γήπεδα. Αν δεν κόψεις κεφάλι, δεν υπάρχει περίπτωση να απαλλαγείς από τη βία στα γήπεδα. Πολύ σωστά. Δηλαδή, αν αρχίσεις να χαϊδεύεις, να το πηγαίνεις με το μαλακό, αυτό το φαινόμενο θα εξελίσσεται. Και επειδή αναφέρατε το παράδειγμα της Αγγλίας, θυμάστε πολύ καλά τι έκανε η κυβέρνηση Θάτσερ για τη βία στα γήπεδα. Πάρα πολύ σωστά. Βέβαια, εντάξει, έχει να κάνει πάρα πολύ με το πόσο εύκολα. Δεν συσχετίζονται τα δύο. Απλά αναφέρω ως παράδειγμα. Ναι, απλά είναι λογικό να υπάρχουν αντιδράσεις και να οθείται ο κόσμος σε κάτι τέτοιο. Γιατί ξαναλέω, η μεγάλη και ειδοποιώς διαφορά είναι ότι αυτή η γενιά δεν έχει μάθει να ζει χωρίς το social media. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή αφορά όλη τη γενιά, ενώ αυτό που είπες αφορά ένα κομμάτι που είναι πολύ μεγάλο βέβαια. Kids Wallet ελληνικό. Της νεολαίας. Πώς σας φαίνεται? Είναι ένα κόνσεπτ το οποίο έχει. Ξέρετε, είναι πολύ ωραίο το ερώτημα που θέτετε, γιατί το κόνσεπτ είναι πολύ ωραίο. Πρέπει να γίνεται συντεταγμένα και με σοβαρότητα. Εδώ βλέπουμε να γίνεται. Κατ' επέκταση, θέλω να πω ότι υπάρχει τρόπος και να δίνουμε πρόσβαση στα social media στους νέους με γονεϊκές εντολές, με συγκεκριμένο σύστημα. Υπάρχουν όλα αυτά, ξέρετε, προβλέπονται. Να σου πω κάτι, εγώ για παράδειγμα, η αδελφή μου ζει στην Ολλανδία και δεν θέλει ακόμα η 8χρονη κόρη της να έχει κινητό. Της έχει αυτό το ρολογάκι, το οποίο είναι μόνο τηλέφωνο. Δεν μπορείς να έχεις πρόσβαση στο διαδίκτυο. Οπότε μαθαίνει ή θέλει να ελπίζει ότι θα μάθει να λειτουργεί μέχρι τα 16 της έτσι και δεν θα επηρεαστεί από το περιβάλλον της. Δεν ξέρουμε βέβαια αν θα επηρεαστεί, γιατί αν, ας πούμε, η άλλη συμμαθήτρια έχει κινητό, μπορεί αργότερα να το ζηλέψει. Αλλά σε κάθε περίπτωση την εκπαιδεύει ότι έχει μόνο το κινητό για να επικοινωνεί με τους γονείς της που βρίσκεται. Πάντως, σε συμφωνία με ό,τι συζητάμε τώρα, να πούμε ότι γίνει και μια μεγάλη δημοσκόπηση τώρα στην Αγγλία από το YouGov, που βρίσκει σε πολύ μεγάλη συμφωνία τον κόσμο. Έτσι, 39% των ερωτηθέντων λέει ότι υποστηρίζει ισχυρά την απαγόρευση, ενώ το 35% υποστηρίζει σχετικά την απαγόρευση. Οπότε ένα τεράστιο, άνω του 70% ποσοστό είναι υπέρ του περιορισμού της χρήσης από τους νέους. Οπότε και αυτό ευχαριστούμε είναι κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Με υγεία.